Και σήμερα θα ασχοληθούμε και θα μιλήσουμε για το Instinto και για μια νέα τεχνική που ονομάζεται μπαμπού. Μπορείτε να δημιουργήσετε αυτό το αποτέλεσμα με την ειδική σπάτουλα που θα σας παρουσιάσω σε λίγο. Προηγουμένως όμως ξεκινάμε με μια στρώση Primus Naturale. Η μεγάλη καινοτομία που σας παρουσιάζουμε αυτή τη φορά είναι αυτή η σπάτουλα που μπορεί να μας βοηθήσει να εφαρμόσουμε την πρώτη στρώση του Instinto. Αυτή η σπάτουλα έχει μία οδοντωτή πλευρά και μία λία. Ποια είναι η λειτουργία της? Θα χρησιμοποιήσουμε την οδοντωτή πλευρά κατά την εφαρμογή του προϊόντος και με τη λία πλευρά της θα εξομαλύνουμε την επιφάνεια. Αυτά τα δόντια επιτρέπουν και ορίζουν την ακριβή ποσότητα του προϊόντος που χρειαζόμαστε για την πρώτη στρώση. Ως εκ τούτου, η εφαρμογή γίνεται με ευκολία και χωρίς υπερβολική κατανάλωση υλικού. E quindi l'applicazione sarà molto più semplice e priva di problemi e di difficoltà. Έτσι, για να ανακεφαλαιώσουμε, αυτή η σπάτουλα έχει μία οδοντωτή και μία λία πλευρά. Προκειμένου να εφαρμόσουμε την πρώτη στρώση του Instinto και για τα εφέ Pietra Spaccata, Pietra Zen και τις άλλες εφαρμογές με το Instinto, θα προχωρήσουμε στην εφαρμογή του προϊόντος χρησιμοποιώντας την οδοντωτή πλευρά της σπάτουλας και θα την εξομαλύνουμε χρησιμοποιώντας την λία πλευρά της. Μια πολύ ευκολότερη εφαρμογή και κυρίως μια πιο ομοιόμορφη εφαρμογή, η οποία μας δίνει ένα πλεονέκτημα για το επόμενο βήμα. Τέλεια, ολοκληρώσαμε με την εφαρμογή Instinto με τη νέα οδοντωτή σπάτουλά μας. Επιτρέψτε μου τώρα να σας παρουσιάσουμε το σωστό εργαλείο για να δημιουργήσετε το εφέ μπαμπού. Πολύ εύκολο. Το μοτίβο της σπάτουλας μας επιτρέπει να το δημιουργήσουμε στον τοίχο. Disegnare il muro. Είναι πραγματικά εύκολο. Τίποτα δεν μπορεί να πάει στραβά. Πάνω και κάτω με αυτή την σπάτουλα και δημιουργείται αυτό το μοτίβο, που πρόκειται να το πατήσετε ελαφρώς την κατάλληλη στιγμή, ώστε να απομακρύνετε το επιπλέον υλικό. Έχουμε τώρα τελειώσει με την εφαρμογή αυτής της στρώσης σε ολόκληρο τον τοίχο και έχουμε δημιουργήσει το μοτίβο με τη σπάτουλα. Τώρα θα πρέπει να περιμένουμε 30 με 40 λεπτά και στη συνέχεια θα πατήσουμε ελαφρώς έτσι ώστε να συμπιεστεί και να μειωθούν οι κορυφογραμμές. Χρησιμοποιώντας τον ψεκαστήρα μας με λίγο νερό γίνεται η δουλειά μας πιο εύκολη. Κατά τη διάρκεια αυτής της φάσης έχουμε πατήσει πολύ ελαφριά το προϊόν προκειμένου να αρθούν οι κορυφογραμμές. Τώρα θα πρέπει να περιμένουμε για να στεγνώσει πριν πατήσουμε με μεγαλύτερη ένταση και γυαλίσουμε, ώστε να πάρει επιφάνεια την τελική της όψη πριν από την εφαρμογή του Gioia. 2 ώρες έχουν περάσει. Μπορούμε τώρα να πατήσουμε και να γυαλίσουμε το μπαμπού για τελευταία φορά. Δύο επιπλέον ώρες έχουν περάσει. Η επιφάνεια είναι ελαφρώς ακόμα υγρή. Αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή για να πατήσουμε και να δώσουμε ένα τελικό γυάλισμα. Ο τοίχος είναι τώρα στεγνός και μπορούμε να μιλήσουμε για το φινίρισμα. Έχουμε χωρίσει αυτό το ταμπλό σε 2 μέρη ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την εφαρμογή με Gioia σε αυτή την πλευρά και με το Cera στην άλλη πλευρά. Ας ξεκινήσουμε με αυτή την πλευρά και ας εφαρμόσουμε την πρώτη στρώση προετοιμασίας με Gioia, αραιωμένο 30% με νερό. Gioia diluito al 30%.
απόχρωση της επιλογής μας είναι το G2GE, επίσης αραιωμένο 30% με νερό. Για να τονιστεί το εφέ και οι γραμμές, ψεκάζουμε με την χρήση του ψεκαστήρα, ώστε λιγότερο χρώμα να παραμείνει στην επιφάνεια και περισσότερο χρώμα να καταλήξει στο εσωτερικό της λωρίδας. Για να επιτευχθεί το αποτέλεσμα που μπορείτε να δείτε στην περίπτωση του δείγματος, προτείνουμε και μία δεύτερη στρώση. Με αυτόν τον τρόπο, το τελικό αποτέλεσμα θα έχει βάθος και θα είναι πιο ομοιόμορφο. Ο τοίχος μας σε αυτό το σημείο μπορεί να θεωρηθεί ολοκληρωμένος ή, όπως εμείς προτείνουμε, μπορείτε να εφαρμόσετε μία στρώση του βερνικιού βέτρο χρησιμοποιώντας το σφουγγάρι. Έτσι θα αποκτήσει ακόμη περισσότερο βάθος το μοτίβο και επίσης καλύτερη προστασία. Τώρα θα σας παρουσιάσω πώς η επιφάνεια μπορεί να ολοκληρωθεί με τη χρήση του σέρα. Πραγματικά εύκολο. Έχουμε εφαρμόσει την πρώτη στρώση του Instando, το οποίο μπορεί να είναι χρωματισμένο, αν και στην περίπτωση μας εδώ είναι λευκό. Στη συνέχεια εφαρμόζουμε το σέρα και γυαλίζουμε με ένα βαμβακερό πανί, όπως πάντα. Αυτό είναι το εφέ μπαμπού. Μπορείτε να το βρείτε σε αυτόν τον κατάλογο σε διάφορες χρωματικές προτάσεις. Στην περίπτωση αυτή, σας έχω δείξει πώς να το εφαρμόσετε με τον Goya και σε αυτήν με το σέρα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το δείγμα ως πηγή έμπνευσης. Ακολουθήστε το ένστικτό σας για να δημιουργήσετε διασκεδάζοντας, έχοντας εξαιρετικά αποτελέσματα. Καλή επιτυχία με την εργασία σας.